Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα DIY βίντεο. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα κρεβάτι για τις γάτες που στηρίζεται στο καλοριφέρ ώστε να μπορούν να απολαμβάνουν τον ύπνο τους στη ζεστασιά. Ας αρχίσουμε!
Αυτή ήταν η σημερινή μας κατασκευή. Εύκολη, πρακτική και χουχουλιάρικη. Ελπίζω να άρεσε και σε εσάς όσο και στα γατάκια μας. Εμείς θα τα πούμε σύντομα με νέο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε όλοι καλά και να αφήνετε τη φαντασία σας να δουλεύει. Γεια σας! Thank you.